Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Είστε στο κανάλι Minecraft News. Όσοι είστε καινούργιοι, λοιπόν, ξαναλέμε για μια ακόμη φορά, δεν θυμάμαι αν το είπα, αλλά εγώ θα το ξαναπώ. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου, πατήστε το like και πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Άμα πατήσετε τώρα το like σε 5, 4, 3, 2, 1 θα σας έρθουν διάφορα νέα news για το παιχνίδι και γενικότερα τα πάντα. Οπότε πατήστε την εγγραφή, πατήστε το like για να μην χάνετε κανένα από τα βιντεάκια μας. Και πάμε λοιπόν να παίξουμε. Θα δημιουργήσουμε νέο κόσμο, παίζουμε στο Minecraft Beta. Και πάμε λοιπόν. Αυτό το κανάλι στο οποίο ανεβάζουμε αυτό το βίντεο είναι ειδικά για Minecraft και μόνο για Minecraft. Θα παίζουμε Minecraft, θα κάνουμε ό,τι θέλουμε και θα έχει θέμα το Minecraft. Απλά σας το λέω να ξέρετε. Περιμένουμε. Επίσης ξαναλέω ότι είναι η beta έκδοση αυτή που παίζουμε. Και πάμε λοιπόν. Ωραία, μπήκαμε. Όχι, βλακεία. Θα δω πώς μπορώ να το φτιάξω κάμερα. Μισό, δώστε μου ένα λεπτό, θα συνδέσω το controller να παίξω με controller. Μισό λεπτό. Ωραία παιδιά, επέστρεψα. Λοιπόν, με controller αυτή τη φορά. Παίζουμε λοιπόν Minecraft. Αυτό είναι το skin μου. Λοιπόν, καθίστε, θα αλλάξω. Όπα, κόλλησε. Θα αλλάξω λίγο το skin μου. Δημιουργία χαρακτήρα. Δημιουργία χαρακτήρα. Πάμε. Λοιπόν, ας πούμε ένα λεπτό, έτσι εδώ. Ωραία. Λοιπόν, τώρα αλλάξαμε. Κόλλησε μόνο του. Λοιπόν, όπα, κολλάει το παιχνίδι λίγο. Πάμε λοιπόν, βρήκα village και κόλλησε το παιχνίδι. Λοιπόν, ωραία, εντάξει, ξεκόλλησε. Λοιπόν, βρήκαμε το village. Τι κολλάει ρε μπρο. Σιγά σιγά. Για να δούμε τι μπορούμε να βρούμε σε αυτά τα σπίτια. Άμα ήμουν τώρα survival θα έχει γίνει κολλήλα. Αλλά ευτυχώς δεν είμαι survival. Δεν έχει τίποτα εδώ. Πάω να σκοτώσω τον Iron Golem. Έτσι. Και ψόφα ρε φίλε. Επιτέλους. Μετά από πολλή ώρα πέθανε, μάγκες, πέθανε. Εδώ εδώ τι έχει. Βρήκαμε chest. Όπα, χωρίς το παιχνίδι. Δεν μπορώ. Και απλά, πουμ. Ψωμί έχει μόνο εδώ πέρα. Από εκεί θα το πάρω όμως. Όλα αυτά το έχω. Λίγο ψωμί δεν βλάπτει. Λοιπόν.
Τώρα εδώ να δούμε τι έχει σε αυτό το σπίτι εδώ πέρα. Εδώ λέω για την ακρίβεια να κλείσω το σημερινό το βίντεο. Λοιπόν, μετά από 7 μήνες βίντεο, δεν ξέρω, έχω καιρό. Και από εδώ πάμε. Όχι, λάθος, sorry, πιο πάνω. Λοιπόν, λέω να κλείσω το βίντεο. Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο στο κανάλι Minecraft News. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφή, πατήστε το like και τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Είστε στο κανάλι Minecraft News και το κανάλι είναι out. Bye!